Βρισκόμαστε στο περιβάλλον του προγράμματος Ενεργειακών Επιθεωρήσεων και Μελετών AutoCAD και NAC που λειτουργεί μέσα στο AutoCAD. Στο βίντεο αυτό θα δούμε ποια είναι τα ελάχιστα δεδομένα που χρειάζεται να σχεδιάσουμε στο AutoCAD προκειμένου να κάνουμε την ενεργειακή επιθεώρηση ενός διαμερίσματος που έχουμε ήδη αποτυπώσει. Έστω ότι έχουμε το χαρτί με την αποτύπωση. Ξεκινάμε το AutoCAD με κενό σχέδιο και κάνουμε τις βασικές ρυθμίσεις. Για λόγους ευκολίας και ταχύτητας, ρυθμίζουμε το snap στα 5 εκατοστά και ενεργοποιούμε το όρθο. Αφού αποφασίσουμε ποια είναι η θερμική ζώνη, ξεκινάμε σχεδιάζοντας το περίγραμμά της με polyline. Μπορούμε να εισάγουμε γρήγορα το επόμενο σημείο στην κατεύθυνση του ποντικού, πληκτρολογώντας την απόστασή του από το προηγούμενο. Για λόγους εποπτείας και χωρίς να είναι απαραίτητο, σχεδιάζουμε την polyline σε διαφορετικό layer. Το περίγραμμα της θερμικής ζώνης πρέπει να είναι κλειστό. Γι' αυτό, στο τέλος, δίνουμε close στην polyline ή εισάγουμε το τελευταίο σημείο πάνω στο πρώτο. Συνεχίζουμε με τη σχεδίαση προβόλων και τεντών. Για κάθε πρόβολο ή τέντα θα πρέπει να σχεδιάσουμε το αντίστοιχο κλειστό περίγραμμα με την εντολή polyline. Τα περιγράμματα μπορούν να σχεδιάζονται σε οποιαδήποτε θέση, αρκεί μία τουλάχιστον πλευρά τους να εφάπτεται με το περίγραμμα της θερμικής ζώνης. Τα περιγράμματα προβόλων και τεντών μπορούν να αλληλοεπικαλύπτονται. Αργότερα, στη φάση της καταχώρησης, το AutoCAD και NAC θα υπολογίσει αυτόματα τις σκιάσεις ανάλογα με τη θέση και το ύψος του κάθε περιγράμματος. Εάν ο πρόβολος είναι περίπλοκος όπως αυτός που σχεδιάζουμε τώρα, μπορούμε να τον δίνουμε με ένα συνολικό περίγραμμα. Εάν έχουμε μία τέντα στην έξω περασιά προβόλου που μπορεί να επεκτείνεται και πιο έξω από τον πρόβολο, θα πρέπει να σχεδιάσουμε ένα κλειστό τετράπλευρο που η μία πλευρά του να ακουμπάει στη θερμική ζώνη. Στη συνέχεια θα σχεδιάσουμε τις επαφές της θερμικής ζώνης με περιοχές του κτηρίου που είναι εκτός επιθεώρησης, όπως διπλανά διαμερίσματα ή κλιμακοστάσιο. Για κάθε είδος επαφής, για παράδειγμα διπλανό διαμέρισμα, σχεδιάζω μία polyline. Τη σχεδιάζω με μικρές προεξοχές, ώστε να μπορώ αργότερα να την επιλέξω. Εάν το διαμέρισμα προς επιθεώρηση περιέχει φωταγωγό, σχεδιάζω το περίγραμμά του με μία polyline. Ο φωταγωγός μπορεί να βρίσκεται σε οποιαδήποτε θέση, ακόμα και να εφάπτεται με το περίγραμμα της θερμικής ζώνης. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, χρησιμοποιήσαμε μία βοηθητική γραμμή για να βρούμε τη θέση του φωταγωγού. Για να ολοκληρώσουμε τη σχεδίαση του θέματος, θα πρέπει να σχεδιάσουμε τα εξωτερικά κουφώματα. Τα υποστηλώματα τα σχεδιάζουμε εάν είναι απαραίτητο. Για κάθε κούφωμα, αρκεί να σχεδιάσω μία γραμμή, δηλαδή line, πάνω στο περίγραμμα της θερμικής ζώνης. Για λόγους ευκολίας,
μπορώ να σχεδιάσω αυτή τη γραμμή σε μικρή απόσταση από το περίγραμμα, δηλαδή λίγο έξω ή λίγο μέσα. Αργότερα, στη φάση της καταχώρησης, το AutoCANAC μπορεί να ανιχνεύει αυτές τις γραμμές εφόσον βρίσκονται σε απόσταση μικρότερη από την απόσταση ανίχνευσης, η οποία είναι καταρχήν 10 εκατοστά και μπορεί να ρυθμίζεται από εσάς. Σε αυτή τη φάση δεν χρειάζεται να δώσουμε ύψος πρεκιού, ύψος ποδιάς ή άλλα ύψη γενικότερα. Αυτά τα στοιχεία θα τα δώσουμε ως προεπιλογές όταν ξεκινήσουμε την καταχώρηση στο AutoCANAC. Στην οθόνη μας βλέπουμε την κάτωψη με σχεδιασμένα όλα τα εξωτερικά κουφώματα. Εάν το κτίριο είναι πρώτου 2000, μπορώ να αποφύγω τη σχεδίαση των υποστηλωμάτων. Σε αυτή την περίπτωση, το AutoCANAC θα τα υπολογίσει αυτόματα με βάση τη χρονολογία κατασκευής και τη θέση του κτιρίου. Τα υποστηλώματα σχεδιάζονται όπως και τα κουφώματα, δηλαδή λίγο έξω ή λίγο μέσα από το περίγραμμα της θερμικής ζώνης, χρησιμοποιώντας τις εντολές του AutoCAD Line ή Polyline. Όπως βλέπετε, σχεδιάζουμε τις προβολές των υποστηλωμάτων πάνω στο περίγραμμα της θερμικής ζώνης. Στο επόμενο υποστήλωμα, που είναι και αυτό γωνιακό, θα χρησιμοποιήσουμε εναλλακτικά την εντολή Polyline. Έχουμε σχεδιάσει μέχρι εδώ κουφώματα και υποστηλώματα με μικρές γραμμές που είναι παράλληλες με το περίγραμμα της θερμικής ζώνης. Εάν κάποια από αυτές τις γραμμές αποκλίνει λίγο από την παραλληλία, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το AutoCANAC θα την αναγνωρίσει, αρκεί να βρίσκεται μέσα στην απόσταση ανίχνευσης. Αυτή η δυνατότητα του AutoCANAC μας δίνει μεγάλη ελευθερία στη σχεδίαση, αφού μπορούμε να σχεδιάζουμε χωρίς OSNAP και SNAP. Η κάτωψη που βλέπουμε περιέχει ό,τι πρέπει να σχεδιάσουμε πριν αρχίσουμε την εισαγωγή δεδομένων στο AutoCANAC. Η σχεδίασή της μας πήρε λιγότερο από 5 λεπτά.